Λέβη. Κλαμπατάσος cookies. Σήμερα ο παππούς θα φτιάξει καλή μακαρονάδα. Καλώς τους. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καταρχήν να σας ευχαριστήσω για τις 140.000 εγγραφές. Ευχαριστώ επίσης για τα αμέτρητα σχόλιά σας γεμάτα αγάπη. Να είστε καλά φίλοι μου. Άλλη μία νηστίσιμη συνταγή και σήμερα. Γάριδο μακαρονάδα θα σας φτιάξω, στην οποία θα προσθέσω και μερικά μύδια. Μακαρονάδα με θαλασσινά. Μία νοστιμότατη και νηστίσιμη συνταγή για τη Σαρακοστή. Πάμε να σας δείξω τα υλικά που θα χρησιμοποιήσω για να φτιάξουμε αυτήν την υπέροχη μακαρονάδα. Νοστιμότατη. Για να δούμε τα ωραία μας τα υλικά. Εγώ θα βάλω λιγκουίνι. Μπορείτε να βάλετε και σπαγέτι. Γαρίδες, οι δικές μου είναι κατεψυγμένες. Κομματάκι δύσκολο να βρω εδώ φρέσκες. Εσείς που μπορείτε να βρείτε φρέσκες, να βάλετε φρέσκες φυσικά. Μύδια, αυτά είναι φρέσκα. Ντομάτα κονσέρβα αποφλιωμένη. Φυσικά και μπορείτε να τις φτιάξετε με φρέσκια ντομάτα. Κρεμμύδι, σκόρδο, καρότο, μαϊντανό, ένα σφινάκι ούζο, λίγο γλυκάνισο, θυμάρι ξερό, καυτερή πιπεριά προαιρετικά, ντοματίνια προαιρετικά, αλάτι και πιπέρι φυσικά. Αυτά είναι τα υλικά με τα οποία θα φτιάξουμε την σούπερ μακαρονάδα μας την νηστίσιμη. Τις αναλογίες των υλικών της συνταγής και κάθε συνταγής θα τις βρείτε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustasios.com. Θα καθαρίσουμε τις γαρίδες. Τώρα μπορείτε να τις βάλετε ολόκληρες, μπορείτε να τις αποκεφαλίσετε, μπορείτε και να τις ξεφλουδίσετε. Εγώ θα κόψω τα κεφάλια και θα τις αφαιρέσω το εντεράκι που έχουνε, χωρίς να ξεφλουδίσω την υπόλοιπη γαρίδα. Λοιπόν, με ένα ψαλίδι κόβουμε πάνω στην πλάτη και εδώ ακριβώς στην πλάτη βρίσκεται το αντεράκι τους. Να το. Το βλέπετε, αυτό είναι. Αυτό το αφαιρούμε. Φαίνεται ήταν νηστικές, είχαν μέρες να φάνε, άδειο είναι. Και έτσι είναι η γαρίδα μας καθαρή. Θα κρατήσω μερικές με το κεφάλι για να τις βάλω μετά στο σερβίρισμα για ντεκόρ. Και με ένα κοφτερό μαχαίρι μπορούμε να κάνουμε εδώ την τομή για να αφαιρέσουμε το αντεράκι. Ό,τι σας βολεύει καλύτερα, μαχαίρι ή ψαλίδι. Αφού τις τελειώσουμε όλες θα τις πλύνουμε πάρα πολύ καλά με τρεχούμενο νερό, εννοείται. Φυσικά και θα καθαρίσουμε και τα μύδια, αν και τα δικά μου είναι έτοιμα προς χρήση καθαρισμένα. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε στα μύδια είναι ότι εδώ έχουν τα μουστάκια τους. Εδώ είναι ένα ξεχασμένο. Αυτό τώρα για να το αφαιρέσουμε το μουστάκι, το πιάνουμε με το μαχαίρι, έτσι, και το τραβάμε προς τα πίσω. Όχι προς τα μπρος, προς τα πίσω, για να φύγει όλο αυτό το μουστακάκι. Επίσης βασικό, όποιο μύδι είναι σπασμένο το πετάμε εξ αρχής, δεν το χρησιμοποιούμε. Μετά που θα τα βράσουμε, όποιο μύδι δεν ανοίξει και αυτό θα το πετάξουμε. Θα πλύνουμε τώρα καλά μύδια και γαρίδες και συνεχίζουμε. Τα κεφάλια, αφού τα πλύνω για αυτά καλά, θα βάλω νερό στο κατσαρολάκι και θα τα αφήσω να πάρουν μια καλή βράση. Έχουμε ψιλοκόψει το κρεμμύδι μας, έχουμε ψιλοκόψει το σκόρδο, θα ψιλοκόψουμε και την καυτερή πιπεριά αν βάλουμε. Το καυτερό πάντα είναι προαιρετικό και αντί για καυτερή πιπεριά μπορούμε να βάλουμε μπούκοβο, ό,τι σας αρέσει. Και έχουμε περάσει το καρότο από το τρίφτη, τις χοντρές τρύπες. Θα ψιλοκόψουμε και το μαϊντανό. Μαϊντανό όσο νομίζετε. Θα στραγγίσουμε το ζωμό που βράσαν μέσα τα κεφάλια από τις γαρίδες. Σε μια κατσαρόλα ή βαθύ τηγάνι θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Θα το αφήσουμε να κάψει
για να τσιγαρίσουμε μέσα κρεμμύδι και καρότα, προσθέτοντας και το σκόρδο. Μόλις κάψει το λάδι θα ρίξουμε μέσα το κρεμμύδι. Θα προσθέσουμε και το καρότο. Θα τα αφήσουμε να πάρουν λίγο χρώμα. Αφού πήραν χρωματάκι θα προσθέσουμε μέσα το σκόρδο. Θα τσιγαρίσουμε για 1 λεπτό. Ίσα ίσα να βγάλει το σκόρδο το άρωμά του. Θα σβήσουμε το ζωμό που έβρασα μέσα τα κεφάλια από τις γαρίδες. Θα προσθέσω την ντομάτα. Το ξερό θυμάρι, αλάτι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι φυσικά, θα χαμηλώσω τη φωτιά. Θα σκεπάσω με καπάκι και θα το αφήσω να σιγοβράσει για 20 λεπτά περίπου, το πολύ μισή ώρα. Έχω σιγοβράσει ακριβώς για 20 λεπτά. Σάλτσα έχει δέσει. Θα δοκιμάσουμε στο αλάτι και στο πιπέρι και αν χρειαστεί να προσθέσουμε λιγάκι. Οπότε τη σάλτσα τώρα την κατεβάζουμε και την αφήνουμε στην άκρη. Θα συνεχίσουμε με το ίδιο τηγάνι. Αφού έχω αδειάσει τη σάλτσα σε ένα μπολ, θα το σκουπίσουμε, δεν χρειάζεται καν να το πλύνουμε. Έτσι και πάμε για τη συνέχεια. Στην κατσαρόλα που θα βράσουμε μέσα τα μακαρόνια θα ρίξουμε αλάτι και τον υπόλοιπο ζωμό που βράσαν μέσα τα κεφάλια από τις γαρίδες. Μόλις αρχίσει να βράζει θα ρίξουμε μέσα τα μακαρόνια. Θα βάλουμε το τηγάνι μας στη φωτιά. Θα ρίξουμε μέσα 2 σκελίδες σκόρδο στουμπιχτές. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο. Έχουμε βάλει τα μακαρόνια να βράζουν και θα τα βράσουμε 2-3 λεπτά λιγότερο από ό,τι γράφει επάνω η συσκευασία. Θα αρωματίσουμε το ελαιόλαδο με το σκόρδο. Θα ρίξουμε παράλληλα μέσα και την καυτερή πιπεριά αν βάλουμε. Τώρα θα προσθέσουμε τις γαρίδες οι οποίες έχουν στραγγίσει στο τρεπιτό. Μόλις πάρουν χρωματάκι από τη μία πλευρά τις γυρίζουμε. Δεν τις τηγανίζουμε για πολλή ώρα. Θα σβήσουμε με το ούζο. Και για να έχουμε έντονη τη γεύση του ούζου όταν θα πιστρώμε, θα ρίξουμε τώρα και το γλυκάνισο. Μόλις εξατμιστεί το αλκοόλ θα προσθέσουμε τα μύδια. Το λίγο νεράκι που έχει μέσα το αφήνουμε όπως είναι. Θα καπακώσουμε και θα τα αφήσουμε
για μερικά λεπτά ώσπου να ανοίξουν τα μύδια. Θα αλατοπιπερώσουμε. Προαιρετικά θα ρίξουμε μέσα και μερικά ντοματίνια για χρώμα. Σβήνουμε τη φωτιά και τα κατεβάζουμε. Τα μακαρόνια είναι εντάξει, κλείνουμε το μάτι. Θα πάρουμε τώρα τα μακαρόνια και θα τα βάλουμε μέσα στη σάλτσα. Θα τα αφήσουμε λίγο να ρουφήξουν τη σάλτσα. Να τελειώσει εδώ το μαγείρεμά τους. Και τώρα θα ρίξουμε μέσα και τα θαλασσινά μας. Όπως είναι. Έτσι, με το ζουμάκι τους. Θα το πιούν τα μακαρόνια. Γιατί ήταν al dente. Πω. Τώρα θα ρίξουμε και το μαγιανό, αν βάλουμε. Μόλις πιει το ζουμάκι του και πήξει η σάλτσα, είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Σερβίρουμε όσο είναι ακόμη ζεστά, δεν τα αφήνουμε να μείνουν καθόλου. Και βλέπω πως είναι έτοιμα. Πω, τι πιάτο ετοίμασα. Για να βάλουμε και ένα μύδι ακόμη έτσι εδώ. Πω. Και ένα ντοματίνι κίτρινο. Και μην ξεχνάτε, για εγγραφή εκεί κάτω, ξέρετε εσείς. Πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που ανεβαίνει καινούργιο βίντεο του παππού Τάσου θα σας έρχεται η ειδοποίηση. Να είστε καλά. Και ένα ντοματίνι κόκκινο. Έτσι. Γιατί πρέπει να χορδένει πρώτα το μάτι. Θα του ρίξουμε τώρα λίγο. Κάτσε να βάλει τα γυαλιά του ο παππούς γιατί δεν είναι έτσι. Θα του ρίξουμε λίγο φρεσκοτριμμένο πιπεράκι. Και για λίγο χρωματάκι, λίγο μαϊντανούλι από πάνω. Έτσι. Πω. Με ένα κρασάκι κόκκινο θα τα συνοδεύσω τα μακαρόνια μου. Στην υγειά σας φίλοι μου. Να είστε πάντα καλά. Να ξεκινήσουμε με ένα μύδι. Τα μύδια τα τρώμε με τα χέρια. Αφού αδειάσουμε το πρώτο, το χρησιμοποιούμε σαν τσιμπίδα. Παίρνουμε το δεύτερο, το γεμάτο, και μπαίνουμε μέσα με το πρώτο. Έτσι φαίνεται καλύτερα νομίζω. Το τραβάμε και το τρώμε. Πάρα πολύ ωραίο το μύδι. Ελαφρώς καίει από την καυτερή πιπεριά. Ωραία γεύση ούζου. Την ενίσχυσε το γλυκάνισο που του έβαλα, γιατί το ούζο εξατμίζεται. Για να δούμε και τα μακαρόνια, να δούμε τι λένε.
Πω, γεύση. Γεύση ατελείωτη. Πω. Ο ζωμός που έβαλα από τα βρασμένα κεφάλια θα έχει δώσει έντονη θαλασσινή γεύση. Για να δούμε και τις γαρίδες. Τέλειο πιάτο και γεύση. Να τα φτιάξετε οπωσδήποτε, φίλοι μου. Ό,τι πρέπει για τη Σαρακοστή. Και αν τα θέλετε και με τυράκι, στο τέλος, πριν ρίξουμε μέσα τις γαρίδες, μέσα στην σάλτσα, ρίχνουμε και φέτα. Να είστε καλά, φίλοι μου. Γεια σας. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.